ένα κουβάρι όλα μέσα σου και δεν μπορείς να βρεις την άκρη για να αρχίσεις να το ξετυλίγεις. Αγχώνεσαι για τη συνέχεια, ενώ δεν έχει τελειώσει, δεν έχεις καν ολοκληρώσει αυτό που ήδη κάνεις. Και αυτό που ήδη κάνεις, δεν το κάνεις και με πολλή σιγουριά. Νιώθεις σαν να είσαι πάνω σε μια σανίδα και να προσπαθείς να επιπλεύσεις. Και ενώ τα νερά είναι γαλήνια, βλέπεις από μακριά ένα τεράστιο κύμα να έρχεται. Τι κάνεις? Έχεις τη σανίδα και ακόμη τα νερά είναι ήρεμα ή λίγο σε πάνε πέρα δόθε. Το κύμα ακόμα μακριά. Τι μπορείς να κάνεις? Το ότι το κύμα μπορεί μέχρι να φτάσει σε σένα να έχει ξεσπάσει ή να έχει αλλάξει πορεία, δεν το σκέφτεσαι καθόλου. Ο νους σου σε κρατάει στο τεράστιο κύμα που έρχεται και προσπαθείς να βρεις 1002 τρόπους για να το αντιμετωπίσεις. Αναλογίζεσαι. Ξανύχτηκα στη θάλασσα πριν μάθω να αντιμετωπίσω τα κύματα. Κρίμα που δεν είχα εξασκηθεί νωρίτερα. Ναι, αλλά αφού το κάνουν οι άλλοι, θα το κάνω κι εγώ. Γιατί να μην μπορώ εγώ? Μπορώ όμως. Ίσως και να πνιγώ. Αυτές είναι μερικές από τις σκέψεις σου, στη σκέψη ότι το κύμα έρχεται και φαίνεται τεράστιο και εσύ είσαι πάνω στη σανίδα. Για δες όμως, μήπως αυτή η σανίδα είναι ακόμα πιο κοντά στην ακτή και πολύ πιο εύκολα και πολύ πιο γρήγορα προλαβαίνεις να βγεις στη στεριά πριν σε φτάσει το κύμα? Μήπως τελικά πνίγεσαι στα ριχά? Μήπως αφήνεσαι να σε πάρει το κύμα ενώ ο τρόπος, ο δρόμος είναι πιο απλός? Μήπως η ασφάλεια της στεριάς είναι σημαντική και αυτό που χρειάζεται είναι να είσαι κοντά της και να μην ξανοίγεσαι πριν μάθεις να αντιμετωπίζεις τα κύματα? Μήπως χρειάζεται να ξαναγυρίσεις για λίγο στη στεριά και να μάθεις να ανοίγεσαι και να δοκιμάζεσαι μέχρι εκεί που ακόμα και το κύμα να έρθει και να σε φτάσει, θα σε πετάξει πάνω στη στεριά και στην ασφάλειά της, μέχρι να δυναμώσεις. Και αν δεν υπάρχει κοντά σου στεριά, τότε να ξέρεις ότι ήδη μπορείς να αντιμετωπίσεις το κύμα, ακόμα κι αν είναι δύσκολο. Γιατί έχεις μάθει, γιατί δεν βιάστηκες, γιατί έχεις ετοιμαστεί, γιατί πλέον μπορείς. Πάνω στη σανίδα που επιπλέεις, η σανίδα σωτηρίας σου είσαι εσύ. Εσύ επιλέγεις τις κινήσεις σου.